Αν δουλεύεις χρόνια και δεν σου έχουν βάλει τριετία, μπορεί να έχεις δίκιο. Αλλά μπορεί και να μετράς λάθος τα χρόνια. Μετά το προηγούμενο βίντεο, διάβασα πάρα πολλά σχόλια και το μεγαλύτερο μπέρδεμα είναι ένα. Στις τριετίες δεν κοιτάμε μόνο πόσα χρόνια έχεις δουλέψει. Κοιτάμε πότε αποκτήθηκε η προϋπηρεσία. Για όσους αμείβονται με τον κατώτατο μισθό ή ημερομίσθιο, μετράει η προϋπηρεσία μέχρι τον Φεβρουάριο του 2012 και ξανά από το 2024. Το διάστημα από το 2012 μέχρι το 2023 ήταν παγωμένο. Δηλαδή, μπορεί να δούλευες κανονικά και να είχες ένσημα, αλλά αυτά τα χρόνια δεν έχτιζαν νέα τριετία. Παράδειγμα, αν ξεκίνησες πρώτη φορά να δουλεύεις το 2014, χωρίς προϋπηρεσία πριν το 2012, δεν έκλεισες τριετία το 2017. Ο χρόνος άρχισε να μετράει ξανά από το 2024. Αν όμως είχες προϋπηρεσία πριν το 2012, αυτή δεν χάθηκε. Αρκεί να μπορείς να το αποδείξεις με ένσημα ή στοιχεία από τον ΙΕΦΚΑ. Και κάτι σημαντικό, στους υπαλλήλους κάθε τριετία προσαυξάνει το μισθό κατά 10% μέχρι 3 τριετίες. Στους εργατοτεχνίτες η προσάυξηση είναι 5% για κάθε τριετία μέχρι 6 τριετίες. Γι' αυτό μην κοιτάς μόνο πόσα χρόνια δουλεύεις, δες και πότε έγιναν αυτά τα χρόνια. Και αν έχεις μπερδευτεί με τις τριετίες σου, γράψε στα σχόλια τη δική σου περίπτωση για να το δούμε μαζί.